Η αψιθιά είναι πόδες πολυετές φυτό. Οι βλαστοί του φέρουν πολλές διακλαδώσεις, είναι όρθιοι και φτάνουν τα 60 εκατοστά ύψος. Τα φύλλα είναι ασημόχρωμα, μαλακά, με ταξένια με βαθιές σχισμές. Τα άνθη είναι διαταγμένα σε μικρά, πολυάριθμα και κυτρινοπά κεφάλια. Η βοτανική ονομασία του φυτού είναι Artemisia absinthium. Η ελληνική ονομασία είναι Artemisia το absinthium. Το φυτό είναι γνωστό και με άλλες λαϊκές ή τοπικές ονομασίες όπως Artemisia η θαμνώδης, η λεπτόφυλλος, η αρωματική, η κίνα, η παιδινή, αγριαψιθιά, αψιφία, αμπισθιά, απιστιά, γένεια του γέρου, πέλινο, μελιτίνη, πετρέα, μυρμηγκοβότανο, λεβιθόχορτο, σαντονίνι, δρακόντιον, στραχούρι, τραχούρι, καμφορόσμον, σεμισφύτο, αυροτονίνι. Όποιος ή όποια γνωρίζει κάποια άλλη ονομασία, ας αφήσει ένα σχετικό σχόλιο κάτω από το βίντεο. Πριν συνεχίσουμε, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Η αψιθιά είναι ένα από τα πιο γνωστά και πικρά φαρμακευτικά φυτά, αλλά ταυτόχρονα και από τα πιο αρωματικά, με ιστορία που φτάνει μέχρι την εποχή του Ιπποκράτη, του πατέρα της ιατρικής. Οι αρχαίοι Έλληνες την ονόμαζαν Αρτεμισία και την αφιέρωσαν στη θεά Άρτεμη. Φαίνεται πως οι Παρθένες της εποχής τη χρησιμοποιούσαν ως εμυναγωγό. Ήταν επίσης γνωστή στους Αιγύπτιους και στους Κέλτες, ενώ σύμφωνα με τον Άραβα Αβικένα χρησιμοποιούνταν για τη διέγερση της όρεξης. Τον 14ο αιώνα, οι γιατροί της σχολής του Σαλέρνο τη συνιστούσαν για την αυτεία, τους ρευματισμούς, τη χολέρα, το σκορβούτο, τον νύκτερο, τις αμυγδαλές, τον πονόδοντο, την οτίτιδα, τις μαγουλάδες, αλλά και για πιο ανορθόδοξες χρήσεις, όπως την απόθεση των μυγών και, σύμφωνα με την αντίληψη της εποχής, των κακών και οξύθυμων γυναικών. Αυτό δείχνει ότι δεν πρέπει να παίρνουμε κάθε αρχαία χρήση ποτάνων στα σοβαρά, όπως και τις μεσαιωνικές δοξασίες που υποστήριζαν πως αν βάλεις φύλλα αψιθιά στα παπούτσια από το βράδυ, την επόμενη μέρα θα περπατήσεις χιλιόμετρα χωρίς να κουραστείς. Ή ακόμα πως αν έχεις αψιθιά στο σπίτι, διώχνεις τα κακά πνεύματα. Στις μέρες μας, το εκχύλισμα της αψιθιάς χρησιμοποιείται για να δώσει γεύση σε ποτά και λικέρ, ενώ το σκούρο πράσινο λάδι της αξιοποιείται στη φαρμακοβιομηχανία ως ναρκωτικό συστατικό. Επιπλέον, οι βιομηχανίες τροφίμων το χρησιμοποιούν στον αρωματισμό αρτοποίημάτων και ζαχαροπλαστικών προϊόντων. Και πριν εξερευνήσουμε τις φαρμακευτικές της ιδιότητες, εδώ είναι μια πολύτιμη συμβουλή για τα καλοκαίρια στην εξοχή. Αν ρίξουμε φύλλα αψιθιάς σε αναμένα κάρβουνα, όπως όταν ψήνουμε μπριζόλες έξω στη φύση, η έντονη μυρωδιά τους λειτουργεί ως φυσικό αποθητικό και διώχνει τα κουνούπια. Χρήσιμα μέρη της αψιθιάς είναι οι ανθισμένες κορυφές, τα φύλλα και οι ρίζες της. Πού τη βρίσκουμε? Ανθίζει τον Ιούλιο και τον Αύγουστο και μπορούμε να τη βρούμε σε ξερά εδάφη, στις άκρες εξοχικών δρόμων, καθώς και σε βοτανοπολία. Μαζεύουμε φύλλα και άνθη τον Ιούλιο και Αύγουστο, όταν είναι σε πλήρη ανθοφορία. Πώς να τη συλλέξετε? Κόψτε ανθισμένα κλονάρια μαζί με τα φύλλα και δέστε τα χαλαρά σε ματσάκια των 6. Κρεμάστε τα έξω μια ηλιόλουστη μέρα σε σκιερό μέρος, ώστε να μην χάσουν το άρωμά τους από τον ήλιο. Μόλις ξεραθούν, φυλάξτε τα σε αεροστεγή γυάλινα δοχεία για να τα διατηρήσετε χωρίς υγρασία και με όλη τη δύναμή τους. Το αιθέριο λάδι της αψιθιάς περιέχει ενώσεις όπως αψινθόλη, που είναι ιδιαίτερα τοξική ουσία, θουγιόνη, τουγιόλη, αρταψίνη και προαξουλένη. Περιλαμβάνει επίσης το γλυκοσίδιο αψινθίνη, καθώς και τερπενική λακτόνη, ρητίνη και τανίνη. Τονωτική. Ιδιαίτερα την άνοιξη, διεγείρει την όρεξη. Αντιεπιληπτική. Καταπολεμά συμπτώματα επιληψίας, κυρίως σε κορίτσια πριν την εφηβεία. Σπασμολυτική. Χρήσιμη σε παιδικούς σπασμούς, ζαλάδες και λιποθυμίες. Ανθελμινθική. Δρά ενάντια στα εντερικά σκουλίκια. Αντιπυρετική. Βοηθά στην αντιμετώπιση πυρετών. Εμυναγωγό.
Χρησιμοποιείται σε περιπτώσεις αμινόριας, λόγω ανεμίας, χλώρωσης ή νευραλγιών που συνδέονται με διαταραχές της εμινορρησίας. Χωνευτική δράση. Αυξάνει την παραγωγή χολής, διευκολύνει την πέψη, ιδιαίτερα λιπαρών τροφών, καταπολεμά τη δυσπεψία και μπορεί να συμβάλλει στο αδυνάτισμα. Εντερικό φάρμακο. Θεωρείται αποτελεσματική για τη διάρρεια, τους στομαχόπονους και τους χρόνιους νευρικούς αμετούς. Το νοτικό του ύπατος. Βοηθά στις ανεπάρκειες του ύπατος και ενισχύει τη λειτουργία του. Προσοχή! Στη λαϊκή θεραπευτική, πυκνά αφεψίματα της αψιθιάς έχουν χρησιμοποιηθεί ως αντισυλληπτικά και εκτρωτικά φάρμακα. Όμως, αυτή η χρήση μπορεί να προκαλέσει σοβαρές έως θανατηφόρες δηλητηριάσεις. Ως αφέψιμα, 10 γραμμάρια ανθισμένων κορυφών σε 1 λίτρο νερού. Αφήνουμε για 15 λεπτά και σουρώνουμε. Πίνουμε 3 φλιτζάνια την ημέρα ανάμεσα στα γεύματα με άφθονο μέλι, γιατί είναι εξαιρετικά πικρό. Σε περιπτώσεις αμινόριας, ξεκινάμε 10 ημέρες πριν την έναρξη των εμήνων. Ιδανικός συνδυασμός με φλισκούνι. Ως έγχυμα, μισό ως 1 κουταλάκι αψιθιάς σε 1 φλιτζάνι νερό για 10 λεπτά. Πίνουμε 2 με 3 φορές τη μέρα για δυσπεψία, ανορεξία και χρόνιες στομαχικές διαταραχές. Για επιληψία, αναμειγνύουμε 50 γραμμάρια ρίζας αψιθιάς σε σκόνη με 50 γραμμάρια μέλι. Παίρνουμε 4 κουταλάκια ημερησίως. Για αμινόρια, αφέψιμα με κοτσάνια αψιθιάς, χαμομήλι, μελισσόχορτο, απίγανο και χρυσάνθεμο. Βράζουμε μικρή ποσότητα από κάθε συστατικό σε 1 λίτρο νερού. Πίνουμε 3 φλιτζάνια την ημέρα ανάμεσα στα γεύματα. Καταπλάσματα. Ανθισμένες κορυφάδες και φύλλα αψιθιάς στο υπογάστριο σε συνδυασμό με 1 φλιτζάνι αφέψιμα αψιθιάς. Βοηθούν στην αποβολή θρόμβων σε δύσκολα έμεινα. Για νευρικές ταραχές, 2 με 4 γραμμάρια σκόνη ρίζας σε ζεστό ρόφημα την ημέρα. Για υπνία, σπάμε και βράζουμε κουκούτσια αψιθιάς. Πίνουμε 1 φλιτζανάκι του καφέ κάθε βράδυ. Καλύτερο από οποιοδήποτε χάπια. Δοκιμασμένο. Κομπρέσα. Μουσκέψτε μια πετσέτα στο έγχυμα και ανακουφίστε τους μόλοβες και τα δαγκώματα. Πλύση. Χρησιμοποιήστε το έγχυμα εξωτερικά για μολύνσεις όπως η ψώρα. Αφέψιμα. Αναμίξτε 5 γραμμάρια με ίση δόση ξηρής πιπερόριζας για να φτιάξετε ένα θερμαντικό τσάι για τους πόνους της περίοδου. Βάμα. Χρησιμοποιήστε το για την ανακούφιση από πόνους περίοδου, τη σπάνια αμινορρησία και την παρατεταμένη αιμορραγία. Ενισχύει τη λειτουργία του ύπατος και του πεπτικού συστήματος όταν υπάρχει αδράνεια. Στη γένα βοηθά σε περιπτώσεις παρατεταμένου τοκετού και κατακράτησης του πλακούντα. Μέτρια χρήση. Παρά τα ωφέλη της, το αφέψιμα της αψιθιάς δεν πρέπει να καταναλώνεται συνεχόμενα για πολλές ημέρες, καθώς μπορεί να προκαλέσει ζαλάδες και πονοκεφάλους. Ποιοι πρέπει να το αποφύγουν? Έγκυες και θυλάζουσες. Η χρήση της αψιθιάς μπορεί να έχει αρνητικές επιπτώσεις. Άτομα με ευερέθιστο νευρικό σύστημα. Ιδιαίτερα ευέξαπτα άτομα μπορεί να παρουσιάσουν νευρική διέγερση. Όσοι υποφέρουν από στομαχικά και εντερικά προβλήματα. Η αψιθιά μπορεί να επιβαρύνει το πεπτικό σύστημα. Ο κίνδυνος του αψεντιού. Το αψέντι, το γνωστό λικέρ αψιθιάς, έχει τοξική δράση και μπορεί να βλάψει το κεντρικό νευρικό σύστημα. Συχνή κατανάλωση μπορεί να προκαλέσει εκφυλισμό των νεύρων, οδηγώντας σε ψυχικές και κινητικές διαταραχές, κατάρρευση, καθώς και σοβαρά γαστρεντερικά προβλήματα, αναισθησία, σπασμούς και σε ακραίες περιπτώσεις θάνατο. Η αψινθόλη, δραστική ουσία του αιθέριου ελαίου της αψιθιάς, προκαλεί παράλυση της καρδιάς και εκφυλισμό σωτικών οργάνων.